Καλησπέρα σε όλους και όλες. Είμαστε, για όσους και όσες δεν μας ξέρουν, που γνωριζόμαστε όλοι καλά, από το Πάντιο. Ο Παναγιώτης ο Αρφάνης είναι προϊστάμενος του ψηφιακού μετασχηματισμού. Ο Λευτέρης ο Λουκής είναι μαζί μας, που είναι προϊστάμενος του Τμήματος Δικτύων Ασφάλειας και Τηλεπικοινωνιών. Και εγώ που προείσταμαι της Διεύθυνσης Πληροφορικής και Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Θα σας παρουσιάσουμε μια υλοποίηση που είναι πάρα πολύ φρέσκια, τόσο φρέσκια που ολοκληρώθηκε μέσα στον Ιούνιο, δηλαδή πριν από λίγες μέρες. Νομίζω είμαστε τυχεροί που είναι μετά τον καφέ, γιατί θα σας κρατάει ο καφές σε γρήγορση και θα το βοηθούμε εμείς. Ποιος ήταν ο στόχος μας? Ο στόχος μας ήταν μια απέτηση της φοιτητικής κοινότητας να τους παρέχουμε τις υπηρεσίες του Microsoft Office 365. Όσο απλό και αν ακούγεται, δεν ήταν καθόλου απλό. Και αυτό που χρειαζόταν να γίνει για να μπορέσουμε να τους παρέχουμε αυτές τις υπηρεσίες ήταν να προχωρήσουμε σε ένα ψηφιακό μετασχηματισμό με μια πλήρη αυτοματοποίηση των διαδικασιών για να τους δώσουμε αυτές τις άδειες. Για να το καταλάβουμε, παρουσιάζουμε εδώ την αρχική κατάσταση. Δηλαδή, ποια ήταν η κατάσταση στο Πάντιο όσο αφορά αυτές τις δύο υπηρεσίες. Έχουμε δύο διαφορετικούς κόσμους. Ο ένας κόσμος είναι το atpandeon.gr, όπου πίσω από εκεί είναι όλες οι υπηρεσίες Office, όπου αυτοί που μπορούσαν να τις έχουν και δικαιούνται να τις έχουν ήταν το διδακτικό προσωπικό, το διοικητικό, υπηρεσίες και ερευνητές. Όλη η δουλειά εκεί γινόταν χειροκίνητα. Και ο άλλος κόσμος είναι το atedupandeon.gr, που είναι όλες οι υπηρεσίες της Google, της G Suite δηλαδή, και δικαιούχοι είναι όλοι οι χρήστες του Παντίου. Και οι φοιτητές δηλαδή και οι φοιτήτριες του Παντίου. Δηλαδή, όσοι είναι στο atpandeon.gr έχουν και τις υπεροχές του atedu.pandeon.gr. Οι φοιτητές που είναι στο atedu.pandeon.gr δεν είχαν τις υπεροχές της Microsoft. Και αυτό που θέλαμε εμείς ήταν να τους δώσουμε τις παροχές της Microsoft, αλλά χωρίς το Outlook, γιατί έτσι κι αλλιώς email είχαν από την Google. Σε αυτή τη διαφάνεια η κύρια λέξη είναι το χάος. Όπου το χάος τι ήταν αυτό που έπρεπε να αντιμετωπίσουμε? Το χάος των δεδομένων, των λογαριασμών και σε όλη αυτή την πορεία και σε όλα μας τα βήματα, με το χάος που δημιουργούσαν οι χρήστες, που βέβαια γι' αυτό δεν θα μιλήσω, γιατί δεν είμαστε μονοπόλιο, το βιώνετε όλοι καθημερινά, αλλά το χάος των δεδομένων ουσιαστικά προκλήθηκε από το ότι είχαμε τη Microsoft όλα αυτά τα χρόνια δωρεάν. Δηλαδή είχαμε απεριόριστες άδειες δωρεάν και οποιοσδήποτε μας ζητούσε άδεια τη δίναμε. Δηλαδή μας έφερνε ένα φέκο ότι διορίστηκε, μας έφερνε μία σύμβαση, ήταν ένας υπεύθυνος ενός εργαστηρίου, ήταν επιστημονικά υπεύθυνος ενός έργου, ήταν τμήματάρχης που ήθελε 2-3 mail για το τμήμα του, χρειαζόταν να στείλουν mail τα οποία δεν θα μπαίναν καραντίνα, οπότε είχαμε info 1, info 2, info 3, info 4, info 15. Δημιουργηθήκαν πάρα πολλά mail για τα μαθήματα στην καραντίνα και μέσα σε αυτή την κατάσταση είχαμε ατελείωτο χάος από λογαριασμούς, όπου όλοι αυτοί οι λογαριασμοί έπρεπε να ξεκαθαριστούν για να μπορέσουμε να έχουμε μια καθαρή εικόνα τι λογαριασμούς έχουμε. Γιατί εκτός ότι φτάσαμε πρέπει να τα πληρώνουμε, έπρεπε με κάποια στιγμή να ξέρουμε και τι άδεια θα προμηθευόμαστε, άρα και ποιοι είναι οι ενεργοί λογαριασμοί μας και ποιοι το δικαιούνται. Όχι, πίσω πήρα. Άρα, ξεκινήσαμε με το να έχουμε καταγράψει αυτά που πιστεύαμε, τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσουμε και να βρούμε και τις λύσεις από πριν. Ήταν 3 κατηγορίες. Η πρώτη ήταν η διαχείριση των ταυτοτήτων. Υπήρχε συμφωνία στα username με το SSO, δηλαδή το username στο SSO εμείς είχαμε αριθμητικά, τα οποία
προβήκαμε σε μια αντικατάσταση, θα το δούμε παρακάτω, και τα προβλήματα που είχαμε στους χαρακτήρες, γιατί είχαμε χαρακτήρες και με κεφαλαία που έπρεπε όλα να γίνουν μικρά. Μετά, η δεύτερη κατηγορία ήταν τα δεδομένα, όπου αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα ότι εντοπιστήκαν λογαριασμοί οι οποίοι δεν ήταν γραμμένοι στον κατάλογο. Και εντάξει, η λύση ήταν να τους γράψουμε απευθείας. Είχαμε πολλούς διδακτορικούς φοιτητές και φοιτήτριες, όπου με την καινούργια πολιτική, όταν δηλαδή, γιατί ήταν και πρόσφατο το Google, όταν είχαμε πάει στη σουίτα της Google και ήταν η πολιτική όλοι οι φοιτητές και φοιτήτριες να είναι στην Google, είχαμε πολλούς διδακτορικούς, οι οποίοι ήδη τους είχαμε δώσει email στη Microsoft, άρα αυτούς κατ' εξαίρεση έπρεπε να τους κρατήσουμε για να μην χάσουν τα δεδομένα τους και τη δουλειά τους μέχρι να ολοκληρώσουν τη διατριβή τους. Άλλο ένα πρόβλημα ήταν η μη ανταπόκριση των χρηστών στα καλέσματά μας, όταν τους στέλναμε email, όπου έπρεπε να τους ενημερώναμε ότι ο λογαριασμός θα σβηστεί, ή τους ρωτάγαμε αν ο λογαριασμός είναι ενεργός, ή αν το χρειάζονται, ή για ποια χρήση το χρειάζονται. Οπότε αναγκαστήκαμε να εφαρμόσουμε το Disable, ώστε να αναγκαστούν και αυτοί να επικοινωνήσουν μαζί μας. Και η τρίτη κατηγορία αφορά στο εξωτερικό οικοσύστημα, που είναι όλοι οι εξωτερικοί συνεργάτες και κυρίως προσλήψεις μέσω ΕΛΚΕ. Αυτό το λύσαμε με την ένταξη του SSO μέσω U-Associate. Οι εξωτερικοί πάροχοι, όπου έπρεπε να συντονιστούν όλες οι υπηρεσίες μαζί που χρησιμοποιούν το SSO, ώστε να μην δημιουργηθεί πανικός στην κοινότητα, μία υπηρεσία να έχουν πρόσβαση στην άλλη να μην έχουν, μετά τη μετάβαση. Και οι υπηρεσιακές δομές, που είναι η δεύτερη φάση που κάναμε, και εκεί δημιουργήσαμε νέες εγγραφές στο DS και δημιουργήθηκε και ένας σύνδεσμος καινούριος για να έχουν τη διαχείριση των κωδικών τους. Εδώ φαίνεται οι δύο κύριες φάσεις, δεν γίνανε παράλληλα. Η πρώτη φάση αφορούσε σε όλη την ακαθάριση των φυσικών προσώπων και η δεύτερη φάση με την ακαθάριση των υπηρεσιακών δομών και όλων αυτών των λογαριασμών που είχαν φτιαχτεί για διάφορες διευκολύνσεις και λειτουργίες που ήταν απαραίτητες, δεν λέμε δεν ήταν. Για να ξεκινήσουμε την ακαθάριση των φυσικών προσώπων, το πρώτο κριτήριο ήταν αν κάποιος είναι πραγματικά ενεργό μέλος στο Πάντιο και με ποια ιδιότητα είναι. Στείλαμε email, τους ειδοποιήσαμε 20 μέρες πριν, όταν έχουμε φτιάξει μία λίστα με αυτούς που γνωρίζουμε ότι δεν έχουν ενεργή ιδιότητα στο Πάντιο, για να τους ενημερώσουμε ότι θα διαγραφεί ο λογαριασμός τους, οπότε να μπορέσουν να έχουν ένα διάστημα να σώσουν τα δεδομένα τους και τα mail τους και όλα αυτά, ό,τι έχουν στο OneDrive. Δώσαμε και μια περίοδο χάριτος και μετά προχωράμε στην πλήρη διαγραφή, όπου με την πλήρη διαγραφή από τη Microsoft έτσι κι αλλιώς έχει το διάστημα των 30 ημερών, ώστε αν κάποιος θελήσει να κάνεις πλήρη επαναφορά και να μπορέσει να πάρει τα δεδομένα του. Δηλαδή είχαν ένα διάστημα γύρω στους 2-2,5 μήνες να ανακαλύψουν αν ο λογαριασμός τους έχει διαγραφεί. Εφόσον ολοκληρώσαμε την εκαθάριση, προχωρήσαμε στη μετάπτωση των username, ώστε το username πια από αριθμητικό που ήταν στο SSO να έρχεται και να ταυτίζεται με το ID του mail. Δηλαδή, το username του U-Register ήταν πλέον το ID που έχει ο κάθε λογαριασμός στο email του. Αυτή η μετάβαση έγινε χωρίς καμία άλλη τροποποίηση, είτε το password, ούτε ό,τι άλλο έχει στο προφίλ του. Είχαμε και το πρόβλημα της διπλής ιδιότητας, δηλαδή όπως έχουμε κάποιος ο οποίος μπορεί να είναι φοιτητής, αλλά ταυτόχρονα να είναι και εργαζόμενος στο Πάντιο, είτε ως εξωτερικός συνεργάτης, είτε ως μόνιμο προσωπικό. Εκεί επιλέχθηκε να έχουν δύο ξεχωριστά username, αλλά το password που χρησιμοποιούσαν να είναι κοινό. Και φτάνουμε στη μέρα του 14ου, όπου εκεί σταματάμε να κάνουμε οποιαδήποτε νέα εγγραφή. Έχει από πριν προγραμματιστεί, έχουν ειδοποιηθεί όλες οι υπηρεσίες, ότι εκείνη την ημέρα θα γίνει μετάβαση σε όλες αυτές τις υπηρεσίες, όπου όλες αυτές οι υπηρεσίες, η πρόσβαση των χρηστών γίνεται με το SSO. Οπότε να γίνει ταυτόχρονα και να μπορούν οι χρήστες να καταλάβουν ότι μπορούν πια πλέον να μπαίνουν έτσι με νέο username. Η δεύτερη φάση ήταν και πιο δύσκολη. Είναι που αφορά τις υπηρεσιακές δομές και όλα αυτά τα mail τα οποία ήταν βοηθητικά για τις εργασίες τους.
Εδώ προσπαθούσαμε να ειδοποιήσουμε τους ενεργούς λογαριασμούς. Πάλι ειδοποιήσεις, πάλι αυτά, απάντηση δεν είχαμε, έτσι όπως το θέλαμε. Μετά προσπαθήσαμε να βρούμε άλλο τρόπο, να ενημερώνουμε τους υπεύθυνους, ανά υπηρεσία, ανά τμήμα, ανά γραμματεία, ανά έργο κτλ. Ώστε να μας πούνε ποια είναι αυτά που χρησιμοποιούν. Τέλος πάντων, αυτό ήταν ένας κύκλος. Εμείς κάναμε και έντοιμα. Περιμέναμε να έχουμε καθαρή εικόνα, η οποία δεν θα την αποκτούσαμε και ποτέ. Εκεί η καταλήτης ήταν ο Νίκος, ο οποίος μας έστειλε ένα mail, όπου μας είπε ότι δεν θα είναι διαθέσιμη για πάντα. Και παίρνουμε την απόφαση πάλι να δημιουργήσουμε το λογαριασμούς, να τους βάζουμε disabled, όσοι ήταν ασαφείς κλπ. Για να μπορέσουμε να ξέρουμε αν κάποια στιγμή μας τους ζητήσουν πίσω να μην χαθούν τα δεδομένα τους. Και εδώ φτιάχτηκε, είναι η νέα υποδομή που την είπαμε και πριν, το My Password Expandable, για να μπορούν να έχουν τη διαχείριση των λογαριασμών τους. Εδώ είναι δύο εξαιρέσεις, όπου εντάξει το no reply είναι προφανές, ότι ειδοποιήσεις στέλναμε εφόσον ο λογαριασμός ήταν no reply δεν θα μπορούσε να τις λάβει. Και το χειριστήκαμε εναλλακτική δρομολόγηση με επικοινωνία στην κάθε δομή. Και το άλλο πρόβλημα, το οποίο δεν το γνωρίζαμε, ήταν λογαριασμοί οι οποίοι ήταν με αυτόματη προώθηση σε κάποιους άλλους λογαριασμούς που χρησιμοποιούσαν, ας πούμε, φέρνω παράδειγμα του Εράσμους, και εμείς αυτούς τους λογαριασμούς, εφόσον είχαν περάσει χρόνια, θα μπορούσαμε και να τους έχουμε βάλει στη λίστα που θα έπρεπε να έχουν διαγραφεί. Ενημερωθήκαμε όμως ότι τουλάχιστον για μια πενταετία πρέπει να κρατηθούν, ώστε να είναι διασφαλισμένος το Ίδρυμα σε πιθανό έλεγχο. Και φτάνουμε στην 11 έκτου, γι' αυτό σας είπα ότι είναι πολύ πρόσφατη η μετάβαση, όπου καταφέραμε να μπορέσουμε να γίνει όλη αυτή η αυτοματοποιημένη διαδικασία και η απόδοση αδειών στους όλους τους χρήστες του Παντίου, όσο αφορά και στη Microsoft, και να δώσουμε στους φοιτητές πια τη μεγάλη απέτηση να έχουν και το Office 365, τη σουίτα δηλαδή. Τα ωφέλη όλης αυτής της υλοποίησης έχουν να κάνουν με την ασφάλεια και τον ορθολογισμό, δηλαδή είμαστε σίγουροι πια ότι οι λογαριασμοί που έχουμε αφορούν σε ενεργούς δικαιούχους, ότι δεν έχουμε σπατάλη λογαριασμών της Microsoft και δεν κινδυνεύουμε και κακόβουλο χρήστη, γιατί αν υπάρχει ένας λογαριασμός ο οποίος είναι ξεχασμένος, κάποιο δεν σημαίνει ότι ο χρήστης που τον είχε, αλλά αν αυτός δεν τον χρησιμοποιεί, είναι πολύ εύκολο να δημιουργηθεί πρόβλημα μέσω αυτού. Η λειτουργική αποκέντρωση που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Οπότε το μοντέλο του self-service, δηλαδή να μπορούν να διαχειρίζονται οι ίδιοι χρήστες τους λογαριασμούς τους, τους κωδικούς τους, έχει καταργήσει τελείως από τη διεύθυνση πληροφορικής όλη αυτή τη μικροδιαχείριση, η οποία μας έτρεγε πάρα πολύ χρόνο, με αποτέλεσμα να πάμε στο τρίτο όφελος, που είναι η απελευθέρωση κρίσιμων ανθρωπόρων από την ήδη υποστελεχωμένη διεύθυνση πληροφορικής. Και τα επόμενα βήματα. Το πρώτο βήμα προσπαθήσαμε να το κάνουμε μέσα στο χρόνο που ήταν, αλλά δεν τα καταφέραμε, γιατί θέλουμε οπωσδήποτε να έχουμε την ανταπόκριση από τους χρήστες, δηλαδή να μας ενημερώσουν και έτσι να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάποια share κοινόχρηστα mailboxes που και με αυτόν τον τρόπο κερδίζουμε άδειες της Microsoft. Και μετά είναι ο εξυγχρονισμός των ταυτοτήτων που αφορά σε παλιούς φοιτητές. Και αυτό το ψιλοξεκινήσαμε, αλλά περιμένουμε να ολοκληρωθούν οι εξεταστικοί που έχουν τώρα οι φοιτητές, ώστε να μην τους δημιουργήσουμε πανικό. Και όλο αυτό είναι ένα αποτέλεσμα της καλής συνεργασίας, της καθοδήγησης και της μεγάλης υπομονής που είχαμε όλοι μαζί, αλλιώς δεν μπορείς να πετύχεις τίποτα. Και όλοι προσπαθήσαμε για το καλύτερο αποτέλεσμα. Έτσι ευχαριστούμε θερμά την ομάδα της G-Unit. Πραγματικά, αν δεν τους είχαμε, δεν θα καταφέρναμε τίποτα, δεν είναι υπερβολή να το πω. Τις Βρυτανικές Αρχές για την εμπιστοσύνη και την Παντιανική Κοινότητα για την προσαρμοστικότητά της, όσο μπορούσε. Αυτά. Είμαστε στη διάθεσή σας για ερωτήσεις.
Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαλεντίνη. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο. Και ο Νίκος. Εντάξει, ξεκινήσουμε από τον Τάσο τότε. Μισό λεπτό για να σε ακούνε απομακρυσμένοι. Ναι. Δεν φτάνει τόσο μακριά, εντάξει. Okay, εντάξει. Λοιπόν, η ερώτηση είναι, η αρχική σας κατάσταση, οι χρήστες σας πού υπήρχαν? Μόνο στο 365? Όχι. Η αρχική κατάσταση ήταν όλοι οι χρήστες είχαν τη G Suite. Όλοι οι χρήστες του πεδίου. Τη G Suite. Google. Δηλαδή, ίσως να μην το είπα και εγώ καλά. Δηλαδή, διοικητικό προσωπικό, μέλη ΔΕΠ, ερευνητές και δομές, όχι δομές, ψέματα, είχαν και έχουν ακόμα και τώρα 2 mail. Δηλαδή, και στη Microsoft και στη Google. Οι φοιτητές και οι φοιτήτριες μόνο είχαν την παροχή της G Suite με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και τις εφαρμογές γραφείου της Google. Οπότε αυτό που θέλαμε να κάνουμε ήταν να τους δώσουμε τη Office, δηλαδή τις εφαρμογές γραφείου της Microsoft, στους φοιτητές και τις φοιτήτριες, χωρίς να έχουν όμως Outlook. Δεν είχατε δηλαδή κάποιο directory server, δεν φτιάχνατε εσείς λογαριασμούς? Στο Microsoft εμείς φτιάχναμε λογαριασμούς. Στην Google όμως ήταν αυτόματο. Και ο λόγος που δεν δίναμε την παροχή αυτή στους φοιτητές είναι γιατί ήδη είχαμε χειροκίνητα 1.000 λογαριασμούς. Δεν είναι και πολύ εύκολη η αντιμετώπιση τους. Φαντάσου να είχαμε δεν λέω τώρα είναι 13.000 φοιτητές μετά τις διαγραφές. Ήταν η διπλή. Πριν. Δηλαδή, η manual δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί αυτό και ήταν και ο λόγος που δεν δίναμε στους φοιτητές το Office. Περιμέναμε ότι θα καλυφθούν, αλλά δεν καλύφθηκαν από τη G Suite. Το Office το θέλουν όλοι, είναι πιο εξοικειωμένοι. Είναι desktop, κατεβάζουν και σε 4, έχουν τη δυνατότητα να κατεβάζουν σε 4 μηχανές, όπως ξέρουμε, τις άδειες, με κάθε λογαριασμό. Να ρωτήσω, τους χρήστες σας τους είχατε σε κάποιον premise AD ή ήταν μόνο πάνω? Οι χρήστες είναι όλοι στον LTAP. Για ποιους χρήστες μιλάς? Για τις δομές? Είχατε κάποιες χιλιάδες χρήστες στο G Suite και στο MS365. Ναι, στο G Suite είναι μόνο φυσικά πρόσωπα, γιατί γίνεται συγχρονισμός αυτόματα από τους καταλόγους, ενώ στο Office 365 που είναι μέσα από Admin Center και είναι χεράτο, manual, να μην λέμε και τη λέξη χεράτο που είναι της μόδας τελευταία, ήρθαν όλοι εμείς. Αλλά τοπικό Active Directory δεν υπήρχε, είχατε μόνο τον DS. Microsoft, ναι. Ευχαριστώ. Να πω εγώ το εξής. Αναπόφευκτα οι ομάδες του JUnit αναπτύσσουν εγγενείς συμπάθειες με τα ιδρύματα. Το Πάντιο, λοιπόν, είναι μία από τις συμπάθειές μας. Ευχαριστούμε εξαιρετικά για τη συνεργασία. Το ταξίδι που περιέγραψε η Βαλεντίνη είναι ένα ταξίδι το οποίο, παρότι το IDM είναι νομίζω από τα πρώτα ιδρύματα, το συγκεκριμένο ταξίδι όμως ξεκίνησε από τον Οκτώβριο, νομίζω. Σωστό. Δεν περιμέναμε ότι θα μας πάρει τόσους μήνες. Η εμπειρία όμως ήταν εξαιρετική και ο στόχος για εμάς είναι το Πάντιο Πανεπιστήμιο να είναι ένας πιλότος καινοτομίας όσον αφορά τουλάχιστον το κομμάτι του IDM και να χρησιμοποιείται ως πλατφόρμα για όλα αυτά τα οποία θέλουμε να κάνουμε. Το λέω όχι για να πειραματιστούμε, το λέω όμως για να μπορούμε να έχουμε ένα use case και κάθε φορά να ερχόμαστε και να παρουσιάζουμε καινούργια και όμορφα πράγματα. Όχι, παρόλο που ήταν δύσκολο, συγγνώμη Νίκο, παρόλο που το φοβηθήκαμε, έτσι, δηλαδή φοβηθήκαμε τους χρήστες, φοβηθήκαμε... πήγε πολύ καλύτερα από τα αναμενόμενα. Δηλαδή προσαρμοστήκαν πιο εύκολα οι χρήστες, γιατί το SSO είναι κάτι που ήδη τους ήταν γνωστό. Εντάξει, υπήρχαν και περιπτώσεις, δεν είναι ανάγκη, όλοι έχουμε, αλλά πήγε πάρα πολύ πιο καλά από ό,τι το περιμέναμε. Ακόμα έχουμε απόνερα. Οκ, ναι. Ένα γρήγορο που θέλω να πω το εξής. Η καινοτομία εδώ πέρα είναι σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές.
Αυτό το οποίο έγινε στην Πάντιο για πρώτη φορά μεταξύ των ιδρυμάτων του GGNet είναι ο αυτόματος χρονισμός του IDM με το 365. Και αυτός ο μηχανισμός γίνει γενή λειτουργικότητα πλέον του IDM, χρησιμοποιώντας τα Graph API, χρησιμοποιώντας τα license που πρέπει να πάρουν οι χρήστες με βάση την ιδιότητά τους. Άρα είναι κάτι το οποίο δεν θα χρειάζεται να ταλαιπωρούμαστε ενδεχόμενα με τρίτους παρόχους, οι οποίοι πολλές φορές έρχονται με πάρα πολύ καλή διάθεση μεν, αλλά δυστυχώς χωρίς την απαραίτητη τεχνογνωσία ή χωρίς την απαραίτητη γνώση των λεπτομεριών για να μπορούν τα πράγματα αυτά να γίνουν deploy μέσα στα ιδρύματα. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τους συναδέλφους, γιατί είμαι στη διάθεση προφανώς αν υπάρχουν άλλες απορίες.